μας ήρθε αυτό το σταθερό μηχάνημα, το οποίο ο πελάτης μας είπε ότι σηκώνει θερμοκρασίες. Δυστυχώς είναι ένα ακόμα από αυτά τα μηχανήματα που δεν γίνονται τακτικά συντήρηση, και παρότι είναι αρκετά καλά και δυνατά μηχανήματα, βλέπετε ότι ο ιδιοκτήτης δεν το έχει προσέξει. Αντιλήφθηκε ότι σηκώνει υπερβολικές θερμοκρασίες και μας το έφερε λίγο για να δούμε ακριβώς τι μπορούμε να κάνουμε. Έχει και βέβαια ένα ιστορικό λίγο περίεργο. Είχαν πέσει παλιότερα και από το πάνω μέρος του υπολογιστή, από εδώ, είχαν πέσει νερό ή αναψυκτικό, κάτι τέτοιο μέσα στην μητρική, οπότε δημιουργήσε και άλλα προβλήματα στις USB για αρχή και στην κάρτα γραφικών, τα οποία τα είχε επιλύσει σε άλλον χρόνο. Σε κάθε περίπτωση εμείς θα το συντηρήσουμε και θα το κάνουμε να είναι λειτουργικό, και φυσικά πριν το παραδώσουμε θα το απολυμάνουμε με πινέτς και θα ειδοποιήσουμε τον πελάτη να έρθει να το παραλάβει.